Ας Orianna, βάρος Nautilus. Rise. Εδώ έρχεται πάρα πολύ priority στον Rumble. Αλλά μαζί με το Rumble είναι και η Karma. Δηλαδή εδώ είναι το πρόβλημα ότι θα δούμε τι θα κάνουν bank και θα σας πω. Όχι, και θα σας πω. Βάει. Αν πάρουν Rumble first pick, οι άλλοι παίρνουν Karma Ezreal. Οπότε μπορεί να είναι προτιμότερο να πάρεις Karma ή Ezreal first pick. Ezreal, Karma. Οπότε τώρα οι άλλοι θα πάρουν Ezreal συν 1. Αυτό το συν 1 μπορεί να είναι jungle και να κάνουν counter pick στο top αν πάρουν Rumble ή Fnatic. Εδώ μπορείς να πας Karma και οι άλλοι να πάνε Ezreal. Ezreal Jarvan μπορείς να πας. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό σαν πρώτο rotation. Ειδικά με vibe down. Εκτός αν θες Pantheon. Θα πάνε για support. Θα σας πω, δεν περίμενα να πάνε. Αυτό, ωραία. Και τώρα εδώ απαντάνε με AD carry και εδώ είναι ή Rumble ή Jungle. Σκάρνερ, ωραία. Και τώρα αυτοί ματσάρουν support. Λογικά είναι Νίκο. Ή Bard. Bard. Actually, ο Bard είναι ωραίος εδώ. Είχανε Σκάρνερ κατευθείαν όμως, έτσι. Μοναμή. Δεν ξέρω αν θέλουν να κάνουν mismatch, ειδικά όταν οι άλλοι παίζουν Caitlyn Karma. Δεν μπορείς να χάσεις το top tier support. Παιδιά, θυσιάζουν τον bot τους για να τραμπουκίσουν το top. Πώς μας ακούγεται αυτό? Γιατί ο Rooster, είπαμε, αυτό που λένε, είναι πολύ καλός laner. Είναι το συν 1 του, είναι αυτός που μπορεί να επηρεάσει. Όταν να παίξει παντοδύναμο lane. Κοίτα, μπορεί να πάει να σδίρει στο mid. Azir Skarner, αν θέλουν Rumble μπορούν να πάνε ακόμα Rumble top, αλλά το laning phase θα πάει λίγο περίεργα. Γιατί το Jace είναι ζώρικο στο lane, ρε φίλε. Είναι πάρα πολύ ζώρικο. Versus Jax, θέλεις Yorick, συγγνώμη, versus Jace. Θέλεις Yorick, θέλεις Vayne, θέλεις Cassante. Δηλαδή, αν φύγει από αυτά, θα πάρει Rumble. Okay, αλλά αν δεν φύγει από αυτά, θα πάρει αυτά τα τρία, ένα από τα τρία που είπα. Με κάποια είναι λίγο πιο κάτω. Number Vayne, απλά λέω. Πάρε έναν Rumble. Cassante θα πάρει. Αν και θα ήθελα να δω Yorick. Into Caitlyn Karma. So with the Azir ban, like if Karma walks forward and focus resolves you, that tether can do a lot of work. Yumi, currently the hover. Well, I say buffed. She got changed. Άρα όχι, αν πάρει να είναι self-counter pick. Θα τον ανοίξει ο Jace. Δεν ξέρω τι βλέπουμε. Νίκο δεν θα πάρουμε. Ελίζ για τον Τρίμπους. Οκ. Τρώμαξε για λίγο. Λέω, τι πάει να γίνει τώρα. Μανώλη, τι έχουμε ρε boy, τι έχουμε. Και μπανάρανε οι ίδιοι τους... οι ίδιοι τους Azir. Μπανάρανε Azir. Για το mid δεν είναι τόσο hot γιατί έχει πάρα πολλά picks ακόμα. Έχει πάρα πολλά picks. Ο παντοδύναμο. Cassante. Ναι, παιδιά, αν δεν θέλει να παίξει Vayne Yorick, μπορεί να παίξει Cassante. Δεν έχει άλλες επιλογές. Το Jace είναι πάρα πολύ δύσκολο στο top. Και εδώ ο Nuke σκέφτεται αν θέλει να πάει Annie LeBlanc ή αν θέλει να πάει να κερδίσει το lane. Αν θέλει να κερδίσει, παίρνει LeBlanc. Αν θέλει να πάει even και να παίξουν team fights, μπορεί να πάρει Twisted Fate με το comp που έχουν. Αλλά το LeBlanc είναι το πιο κλασικό. Πάμε! Μου αρέσει το LAN. Έχει πάρα πολύ hype. 1-3 versus 0-3. Who's gonna win?
User a Greek go elites. Espera, boy. But LeBlanc likes to do something similar. So while she tries to clear the wave with her distortion, in either world she's hitting you and the wave. So I throw my Q out, I hit W in, I chunk out the wave, and I also chunk out you. But early levels, I do expect Aurora to have the advantage just because her auto-attacks are more valuable than that. Για όποιον θέλει μπορεί να πάει να δει και στο YouTube, αν θέλει να δει από τηλεόραση, δεν έχει την εφαρμογή στην τηλεόρασή του, έχουμε και YouTube Open. Ναι ρε παιδιά, οι οπαδοί της Case είναι τρελοί οπαδοί. Το θέμα είναι πως είναι παθιασμένοι Γάλλοι. Οπότε θα υποστηρίζουν τους Γάλλους που παίζουν στην άλλη ομάδα. Δηλαδή τώρα βλέπουμε ότι υποστηρίζουν τον Nuke. Μετά, στο επόμενο series, παίζει KC. Δεν θα το βουλώνουνε. Δεν καταλαβαίνετε, θα γίνεται τρελή φασαρία. Powerful in the lane if one of them doesn't have flash. Right? If you land a bubble onto a Karma without flash, yes, she has Inspire, but you have so much chase. Εδώ ο Jace που start the wave, grasp Jace. Χαλαρό φάρο, θέλω να δω το build που θα πάει ο Jace. Το έχω μια απορία. Skarner Jarvan κάνουν clear, ο Skarner είναι μπροστά από άποψη tempo. Ο Lospa χάνει HP, αλλά ο Lospa έχει ποτάκια και ο Lospa ξέρει πως ο jungler τους παίζει κάτω. Οπότε μπορεί πολύ πιο εύκολα να ανταλλάξει λίγο το HP του, αλλά η Nami έχει heals. Όσο μας μεγαλάνε 4. Σε αυτό 4 και στο άλλο 4, για να μπορούν να παίξουν όλο το τριήμερο μεταξύ τους. Ο Γουλού το κορεδί, το Grass Jace ξέρουμε γιατί. Ωραία, επειδή είναι παίκτης παλαιάς σχολής, θέλει το phase rush. Το Grasp είναι το laning phase rune, μωρέ, σου δίνει πάρα πολύ, όχι μόνο damage, αλλά σου δίνει και το HP, πολύ καλό τρίγιο να γίνει stanky μετά. Είναι best of 3, το regular session στο Lake είναι best of 3 από την αρχή. Δεν έχουμε πια best of 1s, καθόλου. Απλά πάνε για τα views, τι είναι για τα views. Αυτό το matchup δεν παίζεται. Αυτό το matchup στο top δεν παίζεται. Αλλά και κανονικά και ο Vladi το matchup του δεν παίζεται. Αν κερδίζει είναι δώρο. Και τι λέγαμε πριν, ο Jarvan παθάρει top lane. Είναι δύσκολο dive. Δεν ξέρω αν θες να κάνεις flash ε τον Trimby. Τον πήγε στην παγίδα. Headshot, first blood, καλό. Πάρα πολύ καλό. Περίμενε ότι θα πάνε για flash στην Nami. Αλλά ο Ace παίζει με teleport. Οπότε πήγαν να εκμεταλλευτούν το teleport. Ο Razork τον τραβάει, τον χτυπάει στον τοίχο, τον πετάει πέτρες. Φλασάρουν πάνω του, τον πετυχαίνουν με παγίδα. Κι άλλο kill για τη Fnatic. Μπρο, του σμέρφαραν. Wait, τι ωραίες παγίδες ήταν αυτές. Yo! Και έχει χάσει TP ο Nuke. Πήγε bot, τα ήπια όλα. Ήταν λίγο gapped αυτό, ήταν λίγο gapped. Γιατί στο bot, ο Razork τον πήγε πάνω στην παγίδα και μετά παίξανε τέλεια γύρω από την LeBlanc. Εδώ δείτε, παγίδα και του λέει φέρτονα. Λέει τον φέρνω. Τον μαζεύουνε, άπειρο damage, headshot kill και πάει στον upset. Και εδώ είναι πολύ καλή συνέχεια γιατί ο Razork δεν περίμενε να έχει cooldown, αλλά το cooldown επιστρέφει. Πρέπει να βγει και μόλις. Τον μαζεύει και δείτε την παγίδα του upset μετά το jump εδώ. Πρέπει να μέσα είναι παγίδα, αλλά ήταν το root από τον Lospa. Έκανα λάθος, παιδιά. Ήταν ο Lospa με το flash που τον έκανε root από τον τοίχο. Okay. Καλή αρχή. Καλή αρχή, not bad. Because Lospa flashed over the wall, there's a world where Nuke could have flashed into the dragon pit or even have flashed away. So I think his options suddenly became very limited. Αυτό δημιουργεί μια πάρα πολύ τίμια διαφορά για το bot lane, όπου η Caitlyn θέλει να έχει το lead. Εδώ πηγαίνει μπροστά, αλλά μετά ο Μπουκάντα δεν πιάνεται να πάει στον τοίχο. Το smite θα το πάρει ο Μπουγάδας, ο οποίος τώρα level 5, και ο Razork υπερασπίζεται το jungle του, αλλά χάνει το camp. Όχι, ο Vladi φεύγει. Παιδιά, αν ενδιαφέρεστε, έχουμε giveaway. Δίνουμε ένα battle pass, το κληρώνουμε αύριο. Θα είναι μόνο κατά τη διάρκεια του LEC, οπότε θαυμαστικό giveaway στο chat. Αν έχουμε πολλές συμμετοχές θα το κάνουμε σήμερα. Okay, δίνουμε ένα battle pass.
Λέω και εγώ, θα πατήσουμε. Μου δείτε Demacia. Αυτό που είναι τώρα live. Όταν μου δώσουν τα καινούργια, θα κάνουμε τα καινούργια. Σκάτλ μαζί με Δράκο. Προσπαθούν να πάρουν και τα δύο μαζί. Ράζοκ λέει, έλα το Σκάτλ. Μπρο, σκότω το Σκάτλ, δεν μπορώ να σε βλέπω. Τα πήραν όλα. Τα πήραν όλα! Εδώ λέει ο Ράζορκ, Πάνος, are you okay in the top lane? Ο Πανούλης λέει, brother, I'm fine, don't you worry about me. Και συνεχίζουμε. Και συνεχίζουμε. Ο Βλάντι αυτό δεν είναι πίσω, στο gold είναι τέλεια ρε, versus LeBlanc. I'm glad you highlighted that simply because the thing you mentioned earlier was Karma without flash is susceptible. They've got the heal back up, but with Bukana having level 6, this might be his best. Κύριος Πρέσα στο top με τον Jace. Ελπίζω αν κερδίσουν στο επόμενο game να πάει κάποιο πιο κέριο ο Πανούλης. Γιατί αν πάρει το Rooster είναι ωραίο ψυχολογικό boost. Keeping my eyes on the minimap right now, he's a little late with the red buff kills. I think it's a bounce dive, a bounce fight rather than a dive. Ο Μπουκάντα εδώ θέλει να μπει μπουσάκι και να καρφώσει ξερή ulti πάνω στο Lospa. Δεν είναι καθόλου κοντά ο Ράζορκ. Ο Ράζορκ έχει ακόμα full clear. Βλέπετε τα camps του βγαίνουν το ένα μετά το άλλο. Οπότε εδώ αν ο Lospa πάει έστω και λίγο κοντά είναι dead. Είναι σίγουρα dead. Αν μπορούν να βγάλουν αρκετό damage για να πάρουν kill, κάτι γίνεται. Αλλά εφόσον ο Ράζορκ είναι κοντά, δεν πρέπει ο Lospa να πάει και να μπει σε σημείο που μπορεί να πιαστεί. Γιατί τώρα εδώ περιμένεις ότι είναι στο μπουσάκι ο άλλος. Το ξέρεις. Δεν το ξέρεις. Δυστυχώς δεν το ξέρεις. Το παίζει καλά εδώ Upset. Περνάει πολύ damage. Περνάει όντως πάρα πολλά heads. Τους αφήνει low. Το pet δεν φαίνεται. Το pet είναι μόνο σε εμάς. Αλλά εδώ πρέπει να σκεφτείς ότι μπορεί εκεί να είναι ο Jarvan. Και το πρόβλημα, χάνει και ο Upset το flash. Δεν είναι ότι μπήκανε απλά πάνω στο Lospa. Μπήκανε και στους δύο, double combo. Double combo. If he does leave a couple of camps up, Skarno isn't the quickest clearer of a jungle. You're not fighting into something like a Nuke or a Diana that can just walk into your jungle and immediately clear it off. And so he will have a Avoid θέλω να δω αν γίνουν λίγο priority. At the moment though, Fnatic grouping up around this mid lane. Lospa and Trimby are going to meet here to try and get the push. Ο Βατάριος έκανε double combo, έπιασε και τους δύο με τον knock-up. Όπου αυτό δεν θα έπρεπε να γίνει. Yeah, this is a really interesting jungle game because Razork now realizes he's in the opposite position. So no camps really for him to set up for. He's just εδώ ο Παντάκ κανονικά δεν ξεφεύγει. Throw! Είστε teammates! Δεν ξέρω, το έπαιξαν τόσο άσχημα. Το έπαιξαν, ο άλλος του έκλεψε το kill, παιδιά. Ο άλλος κυριολεκτικά του έκλεψε το kill. Τον τράβηξε από το Q και πέταξε την πέτρα για να πάρει το kill. Είναι απίστευτο. Oh my god. Δεν χρειαζόταν να κάνει flash. Μπορούσε να πάει μιλή και να κάνει εύκολα. Anyway, ήταν super dead ο Ezreal εδώ. Νομίζω κάψαν λίγο παραπάνω πράγματα, αλλά το kill το πήρανε, plates πέσανε, πλεονεκτήματα πάρθηκαν στο τέλος. Πλεονεκτήματα πάρθηκαν. Grubs get lost and you don't really get much off the back of it. I think the big advantage they had was Trimby wasn't in the area. If Trimby had stayed bot, that dive becomes way harder to execute. But in the same vein, in theory, απλά το yoink ήταν μεγάλο. I also think perhaps, and I didn't quite see the timing, Lospa moved mid first to pull Trimby to mid lane. To say, hey, we have a support and a mid laner here. If you're going to Σκάρει γιατί πρώτο plasma, γιατί το champion δουλεύει πολύ καλά με HP. Και είναι το πιο φθηνό HP item που μπορείς να αγοράσεις. Αντί για να πας στο... Πώς λέγεται? Το hardstyle. Επειδή το hardstyle θέλει stacks, πας αυτό που είναι πάμφθηνο. Παίρνεις πάρα πολύ HP, παίρνεις extra healing μέσα στο fight που είναι παραπάνω HP από αυτό που είναι το hardstyle. Και στο τέλος ευχαριστημένος, παιδιά, ο Μπουκάντα σήμερα γιατί παίζει σαν τον Faker. Γιατί βλέπω prime Faker performance από Μπουκάντα. Ωραίο κόμπο. Respect. Μα, ακούστε λίγο, το bot των Fnatic αγκαλιά, παίζουνε Caitlyn Karma.
και αγκαλιάζονται, ρε φίλε. Οπότε τρώνε και οι δύο τα skills. Οκ, εκεί θέλει λίγο να μην αγκαλιαστούμε, να σπλιτάρουμε. Γιατί έγινε, ακούστε με λίγο, ακριβώς το ίδιο. Στο game υπάρχει κάτι που λέμε tempo, είναι ο ρυθμός του παιχνιδιού. Ο Μπουκάντα γκάνκαρε ακριβώς το ίδιο tempo όπου γκάνκαρε και πριν. Ενώ ο Razor κατέβαινε bot και βγαίναν τα camps στο top side, έκανε gank στο bot lane. Εκεί λες, μάγκες, λίγο υπομονετικά. Οκ, φτάνει ο Razor, θα παίξω λίγο στο tower μου, θα περιμένω τα μποσάκια. Όταν περπατήσει ο Razor στο lane, θα πάω να βάλω vision. Making his way through the river, health advantage going the way of Vladdy in contrast to Nuke. This is going to be a difficult contest, I think, from Shifters. I think it's a greedy contest. Αυτό είναι φρύδα. Harry's currently farming minions underneath the tower. True Shot Barrage comes out, and they decide the fight doesn't really need to start. Vladdy looking for the 2-4 hex onto Nuke. Vladdy θα φάει λίγο damage εδώ, άρα θα περάσει και λίγο damage πίσω. Το Scuttle δεν το πήρε κανείς ακόμα. Ο Razor κάνει βόλτες με το Lost Pub, θέλουν να βορτάρουνε. Θέλουν να βρουν τον Μπουκάντα, όπου σκέφτεται πάρα πολύ αν πρέπει να κάνει κόμπο ή όχι, αλλά ο Τρίμπους εδώ θα ντοτζάρει το ulti χωρίς να έχει flash. Βέβαια, πιάνουν τον Μπουκάντα, αυτός μπαίνει μέσα, προσπαθούν να πάρουν το kill, ο Vlad θα φλασάρει μακριά και πίσω του ο Nuke. Θα τον σκοτώσουν και μετά ο Razor δεν μπορεί να πάρει κάτι πίσω. Αυτό ήταν αχρίαστο. Αυτό ήταν αχρίαστο, boys! Αυτό ήταν... Fuck. They ran out of damage so quickly, and Paduk had TP available. Once he arrives, Shifters guarantee the numbers, they guarantee the damage, and they find Θα themselves αναστήσουμε κι άλλη ομάδα, λέει. Δεν πήραν καν το Scuttle. Οκ, εδώ δεν είχες κακό path στο να πάρεις το Scuttle και να κάνεις recall. Δεν ήταν το χειρότερο play το οποίο μπορούσες να κάνεις. Αλλά στο τέλος χάνουν το Scuttle και χάνουν και τα kills. Το πρόβλημα είναι εδώ, δηλαδή μόλις κάνει ulti και την αστοχή, οι άλλοι ξέρουν πως μπορούν να κάνουν all-in. Και ενώ τον πιάνει ωραία, βλέπετε ότι δεν υπάρχει damage. Ο Skarner δεν είναι και το champion που θα κάνει το άπειρο damage, ρε παιδί μου, σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού. Κάνει καλό damage, αλλά όχι αρκετό για να σκοτώσει έναν Jarvan ενώ η Nami του δίνει buffs από πίσω. Shifters is able to win out the fight. Now, while all this has been happening, top is upset. He's in a lot of danger. Yeah, Nuke going in with the chains will get the root. Περίεργο play. Κι άλλο περίεργο play. Δεν ξέρω τι γίνεται. Δεν ξέρω τι γίνεται. Και ο Jace πήρε το tower στο top. Ρε φίλε, ο Razor κάνει ακριβώς το ίδιο κάθε φορά. Οκ. Αγνοεί το top lane, γκανκάρει full bot. Και τι γίνεται μετά? Ιντάρει στο bot μετά από λίγη ώρα. Οπότε το πλεονέκτημα που είχαν χάνεται και χάνει και το top lane γιατί παίζει weak side. Δηλαδή είναι, βλέπω copy-paste στο game. Copy-paste. After the early ganks from Razork, I thought perhaps they'd be able to explode this a little bit more, but first Tower going down for Rooster. God damn it. Unable to move the Caitlyn out on the map as quickly as you want, and now when you do move the Caitlyn out on the map, you have the risk of Rooster. Ρε, είναι free game. Στο σημείο που παίζανε με τους δύο δράκους ήταν free game, είχαν κερδίσει. Δεν χρειάζονταν κάτι άλλο. Δεν πειράζει. Λοιπόν, το game συνεχίζεται ακόμα. Τα leads δεν είναι τεράστια. Η μεγάλη διαφορά είναι στο top, επειδή ξαναλέω, ο Jace πήρε το tower. Και αυτό το tower το έχει δώσει 1000 gold περίπου. Αλλά η διαφορά στο mid πήρε 2 kills στο Nuke. Οπότε τώρα έχει Ludens και όχι μόνο Ludens, έχει τις αναβαθμισμένες μπότες με penetration. Πάρα πολύ damage. Και τώρα έχεις LeBlanc και Ezreal Nami, όπου wow, η Nami έχει να παίξει με τους πάντες. Η Nami μπορεί να δώσει το spell της πάνω στον Ezreal ή να το δώσει πάνω στη LeBlanc για να κάνει poke, στον Jace για να κάνει poke. Πολύ χρησιμοποιεί και εδώ η Nami. Yeah, when the Katsanti comes down, things will change a little bit. Plated steel caps on the Iceborne Gauntlet already completed for him. It's Protoplasm Harness first for Razork instead of the Heart Seal, which we often see. Ξέρω ulti. Υπάρχει flash. Ο Razork φεύγει και αυτός με το flash. Θα κάνει το αλλά επειδή έμεινε να κάνει ulti, πρέπει τώρα να τον πιάσουν. Αυτός θα προκάρει το item του για να πάρει heal. Ο Μπουκάντα πήγε κοντά στο tower, όμως δεν τελειρώθηκε. Έφυγε φτωχός.
Ωχ, είναι kill αυτό. Δεν ξέρω, έχει 0 magic resist ο Panolis. Δεν μπορεί να παίξει versus LeBlanc με penetration bots και Ludens. Θα αλλάξουν τα lanes. Ο Vladi δεν έχει κλείσει το quest του, λογικά θα το κλείσει σε λίγο. Είναι αργά. Είναι αργά στο 16, αλλά πρέπει να το κλείσει για να πάρει το value και το recall. But this next dragon is going to determine a lot. Fnatic still have the sole win condition, and given that they do have 2 to their name already, they'll be looking to grab that third. Παιδιά, θέλει διπλή ulti Skarner πάνω σε παγίδες, πάνω στο ulti του Vladi. Πάρε να παίξουν για τον Δράκο. Είναι Mountain. Είναι Mountain για Skarner και Cassante. Πόσο μας αρέσει αυτό, η απάντηση είναι πολύ. Αν το πάρουνε. Περνάνε μερικά slows. Οι πέτρες κάνουν δουλίτσα. Αυτό το tower είναι λίγο dead. Είναι λίγο dead. Είναι λίγο. Και κύμα όμως. Δεν έχει teleport. Άρα αφήνουν τον Δράκο. Κοίτα, ήδη νομίζω πως άφηναν τον Δράκο. Ο Vladi κοιτάζει top. Δεν έχουν είσοδο. Δεν έχουν καθόλου είσοδο. Κοίτα, το θέμα είναι τώρα πώς θα πιέσουν το lead τους οι Shifters. Γιατί οι Shifters διαφορές παίρνουν με όλες τις ομάδες. Την GX την στόμπαραν στο early game. Τους G2 τους κέρδιζαν. Για ένα μεγάλο σημείο του παιχνιδιού είχαν gold lead πάνω στους G2. Χάνουν στο late game. Οπότε, αν η Fnatic τους κερδίσει στο late game, είναι εντάξει. Είναι ένα έργο που έχουμε ξαναδεί και το βλέπουμε σε επανάληψη. Ο Vladi πώς δεν έχει πάρει ακόμα το quest του, τι γίνεται? Είναι το πιο αργό quest που έχουμε δει. Το πήρε 18 λεπτά. Το χρειάζεται, παιδιά, το χρειάζεται, είναι και έξτρα gold. They set it up, they said, Fnatic, this is what we're trying to do in this situation. Fnatic misplayed around it, and then Shft didn't say, oh, let's all in the Cassante as he dashes back underneath tower. Instead, they accepted, we'll go for Drake, we'll get the pushback, and we'll take the tower, we'll get a plate in bot side, and now we've opened it καλύτερο late. Και τι έχουν ωραίο late. Το θέμα είναι αν μπορεί η Fnatic να πιάσει την Shifters. Γιατί η Shifters έχει range, έχει bulk poke και έχει mobility. Οπότε αν ο Razor καταφέρει να βγει σε flank μαζί με τον Vladi, πιάσουν 2 άτομα, 3 άτομα και μετά τα εξοντώσουν, κερδίζει πάντα Fnatic. Όσο οι άλλοι απλά κάνουν poke και τους έχουν μισό HP κάτω από το tower, έχουν πλεονέκτημα. Βρω, να πω και κάτι. Ο Upset τρολάρει με το build του. Θες να μου πεις ότι τώρα, χωρίς πλάκα, θα πάει Storm Razor Rapid Fire Cannon. Δεύτερο item, Rapid Fire Cannon. Θα αργήσει πολύ να κάνει damage. They don't really see anyone on the map because of that fog of war, because of that darkness, and so they can never really do good arithmetic. They're sitting there saying, well, I see 2 people, where are the other 3? They could be waiting in a tribe. Είναι πολύ αδύναμο το build της Kate σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού. Έχει ένα item που δίνει damage και η αντίπαλη είναι level 14, 12, 12. Και έβγαλε και attack speed ο Skarner με το bundle pipes, οπότε θα μπορούσε να δώσει extra stats εκεί. Δεν ξέρω φίλε, και ο Diablo πήγε πρώτο item Storm Razor σήμερα, αλλά μετά έβγαλε LDR Infinity. Σας έχω πει, είμαι πολύ hater του Rapid Fire Cannon νωρίς. Δεν νιώθω ότι σου προσφέρει τίποτα. Τίποτα. He went the very greedy route back into top lane, realized it was greedy and backed away. Upset still the key win condition here for Fnatic. Rapid fire cannon and storm razor completed on him. Πάλι όμως ο Cassante ματσάρει τη LeBlanc. Για κάποιο λόγο ο Cassante έχει κολλήσει με τη LeBlanc.
και παίζει πάνω της. Τώρα κατεβαίνει κάτω ο Vladi για να βοηθήσει λίγο να δώσει τα φώτα του. Αβατάριος παραπάνω. Παραπάνω hater, φαντάσου. Βάζω το κάνει Caitlyn, παιδιά, δεν ξέρω. Γιατί αν μου πεις ότι παίρνεις το Rapid Fire κάνει για το range στην Caitlyn, είσαι πεπέγκας. Αν δώσω τώρα φάπα headshot και δεν έχω items, δεν θα κάνει damage έτσι κι αλλιώς. Οπότε πώς θα βγάλει value το item. Πέταξε headshot, πίνει στο μπαντάκι, είναι full HP. Α, εδώ, αυτό είναι το value του Rapid Fire Cannon. Αυτό πέτατε τώρα. Τώρα πάντως πιστεύεις ο Πανόλης είναι έτοιμος για αυτό το επίπεδο, ξεκάθαρα. Αλλά αν παίζεις perma weak side, με 0 βοήθεια, γιατί έχει πάρει 0 βοήθεια, πώς δεν γίνεται να παίξει. Γιατί εδώ το πλάνο ήταν εγκαταλείψτε τον Κασάντε, κερδίστε bot. Αλλά έγινε ένα μικρό throw. And then set up for Dragon. If they're first on the objective, Fnatic then have to face check into all of this pole. So the only real way in which Fnatic can contest this is number one. Γιατί εδώ θα ήταν πίσω 2.000 ο Κασάντε, αλλά θα είχες Caitlyn 1.400 μπροστά, Aurora 1.000 μπροστά, Skarner 1.000 μπροστά. Και θα ήσουν σε φάση, ο Jace δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Ο Jace είναι άχρηστος. Θα κάνουμε fight, θα τον πιάνουμε, θα τον σκοτώνουμε κατευθείαν. Αυτό είναι το πλάνο. Αλλά τώρα ο Jace είναι 2.500 μπροστά και είναι και οι υπόλοιποι μπροστά. Leverage your tanks a lot more effectively than them just eating an accelerated shock blast from long range. Right now, Fnatic is playing too topside. They're covering in the event that Vladi can get caught on side, which I understand. Προσπαθούν να βγάλουν items. Το πρόβλημα είναι ότι χάσανε και το δράκο πριν. Και αν χάσουν και το δράκο τώρα, καθυστερεί πάρα πολύ. Ξέρεις, το Soul θα μπορούσε να ήταν win condition. Ωραία, αν εδώ ο Rooster περπατήσει στο tower, έχουν damage να το κάνουν one shot, έχει 0 HP εκτός από το grasp και το level 15. Ξέρει ότι είναι εκεί. Θα προτιμούσα να μην είναι σε αυτό το μπουζάκι ο Razork, αλλά τουλάχιστον κάνουν cross. Οκ, κάνουν cross, δεν φεύγουν χωρίς να πάρουν τίποτα. Ο Δράκος θα πέσει, αλλά και το tower δεν νιώθει έτσι, το tower ακόμα έχει 2 plates. I think that is very beneficial for them overall. The gold lead cuts a little bit down to 3.5k, but still a sizable advantage for Shifters right now. Yeah, I feel like Fnatic is basically just relying on if this game goes long enough, comps just matter less. Yeah. Because Caitlyn will get to a certain point where, hey, my auto attacks do a third of your HP bar, by the way. And if they ever get to that point, sure, Fnatic definitely have ways in which they can win. Right now, though, you're completely right. They've made the smart call to say, let's delay the game. Πρέπει να πάρουν towers, πρέπει να πάρουν towers και τα towers να γίνουν objective shutdowns. Τώρα πουσάρουν bots, αλλά η LeBlanc κατεβαίνει bots με 2 items, ο Vlad καθαρίζει top, απλά πιάνουν waves. Οκ, πιάνουν πάρα πολύ wave. Οκ, παγίδα. Πάμε πάνω στην παγίδα, αλλά η Caitlyn μου παίζει rapid fire, ευτυχώς θα πάρει το shutdown. Παιδιά, αυτό είναι huge! Γιατί η Caitlyn θα φύγει από το χαζό Rapid Fire Spike και θα φτάσει στο Infinity Spike. Όχι, όπου στο Infinity είναι ok. Είναι ok. Παιδιά, δεν μπορώ να μιλήσω για το τι παίζετε, δεν γνωρίζω. Καλή σας τύχη. Παιδιά, ακούστε με λίγο, Θέλω, θέλω να ακούσετε λίγο, να μην έχετε selective hearing. Όταν σας λέω ότι το πλάνο της ομάδας είναι να παίξει weak side top για να βγει μπροστά το bot και να κάνει perma dive στο bot lane. Εννοείται πως το top θα μείνει πίσω. Περιμένετε λίγο, τι θέλετε να κάνει, να παίξει Cassandra vs Jace και να κερδίσει. Ενώ ο jungler του παίζει perma bot για dives. Έχουμε ξαναπαίξει League of Legends, ναι ή όχι? What the fuck? Αν το πλάνο ήταν να παίξουμε top side και να βοηθήσουμε τον top laner μας, θα βλέπατε διαφορετικό παιχνίδι. Το πλάνο είναι να παίξουμε bot. Δεν θα του δώσεις να παίξει Vayne σε αυτό το lane, επειδή με το να παίξεις αυτό το πλάνο που έχεις. Γιατί η Caitlyn είναι το main και το κεντρικό σου σημείο για να κερδίσεις. Είχε το Q πάνω του. Καλό kill.
Καλό kill ρε φίλε, αυτά είναι σημαντικά gold που πάνε στις τσέπες τους. Είναι καλά gold στις τσέπες τους. Βλέπετε το Infinity τώρα η Caitlyn είναι relevant. Αν η Caitlyn φτάσει και στο last whisper μετά μπορεί να κάνει πάρα πολύ damage. Όποιος πέσει σε παχύτητα πέθανε. Βλέπετε τώρα το κεφάλι του. Είναι λίγο πονεμένο. Ulti πρέπει να το πάρει στο flash. Καλό. Καλό. Γενικά, γι' αυτό προσπαθώ να σας αναλέω τα draft όταν βλέπουμε τα draft, okay. Στο draft σας είπα συγκεκριμένα οι shifters στο draft θυσίασαν το bot lane να πάει δεύτερο rotation το support για να πάρουν πράιο matchup στο top lane. Αυτό το κάνεις γιατί παίρνεις το πράιο matchup και μετά μπανάρεις πράγματα για το matchup το οποίο πήρες. Όπως αυτός είναι λίγο χαμένος έτσι. Τον φέρνουν μέσα στο tower, τον έχουν κάνει ping-pong. Θα μπορέσει να ξεφύγει το damage από το tower μαζί με το Lost, τον σκοτώνουνε. Και να φέρνει και ο Vladi, όλη η ομάδα πάνω. Κάνουνε throw οι άλλοι. Κάνουνε throw. Ο Upset δεν πρέπει να πάθει. Σκερό player. Βγάζει μαλακίες. Please. Ο Upset δεν πάει last whisper όμως. Πήγε lifesteal για το poke. Γιατί έχουν πάρα πολύ poke. Σου λέει δεν έχω sustain support. Πρέπει κάποιος να κάνω sustain. Οπότε το ακούω. Οπότε το ακούω αυτό το lifestealάκι που έχει πάνω του. Μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ αν φάει κάποιο random skill shot. Κερόπλες, αυτό συμφωνώ. Σε αυτό συμφωνώ, δεν διαφωνώ. Αυτό θα μπορούσε να πάει Bloodthirster, απλά θα ήθελα να δω ένα Last Whisper, γιατί φτάνουμε σε σημείο που level 17 ο ένας, 14 ο άλλος, 15 ο άλλος, το base armor φτάνει στα 100. Ότι όταν το base armor φτάνει στα 100 και το περνάει, το penetration αντικείμενο το οποίο αγοράζεις βγάζει πολύ καλή αξία, όπως το Last Whisper από μόνο του. Εκεί είναι που θέλω να επικεντρωθώ. Ο Ezreal κάνει καλό poke εδώ. Ο Razork πρέπει να πάρει το Mantra Seal και να φύγει. Ο λόγος μεγάλος είναι μεγάλος Κορεάτης. Ο Λόσπα εδώ πέρα έφαγε μία μπαμ. Το γνωστό κουτρουπατράκα τα έφαγε ο Λόσπα. Λόσπα εδώ πρέπει να πάρει τον Blastcon, μήπως να πας κάτω μαζί με την Caitlyn. Περιμένει από πάνω, έχουν πιάσει τον Trimby, τον έχουν κάνει knockback και πρέπει 10 HP, αλλά μετά ο Vlad θα πάρει το kill. Καλή αρχή, αυτό είναι δράκος, αυτό είναι soul points. Βλέπουμε λίγο ενέργεια ρε παιδί μου, Πέτρα. Ο Wade μπαίνει πολύ deep. Ευτυχώς σταμάτησε, νιώθω ότι μπαίνει μέσα με το ε. Ωραία, πάρε τα waves, πρέσταρε lanes, γιατί τώρα επειδή πήγανε δράκο δεύτερη, έχουν χάσει πράιο στα lanes. Και πρέπει να πάνε να πιάσουν lane για να πουσάρουν μέσα για να μην χάσουν το επόμενο objective. Που μπορεί να το πάρουν. Γιατί κάνουν throw, γιατί οι shifters δεν ξέρουν να παίζουν αυτό το σημείο του παιχνιδιού. Είναι το μεγάλο τους πρόβλημα. Ο Βλάντης σήμερα είναι πολύ καλύτερος από τις άλλες μέρες. Γιατί αυτό το matchup στο mid είναι full counter, αλλά το έχει βγάλει even. Ο Vlad είχε λίγο περίεργο παιχνίδι μετά το throw, όπου έπρεπε να πιάνει waves. Κοίτα, tower mid up, tower top up, έχεις ήδη τους στόχους σου. Να ρίξεις τα towers, μήπως και καταφέρεις να πάρεις λίγο παραπάνω gold εκεί, γιατί βλέπουμε ότι ο Vlad είναι κοντά σε τρίτο item και ο Upset πρέπει να έχει πάνω από 1000 gold πάνω του. Το βγάλε. Full burst build ο Vladi. Μ' αρέσει. Δεν πάει last whisper ακόμα. Χρειάζεται το επόμενο item στο top. Δηλαδή εδώ και ο Cassandra πρέπει να αγοράσει. Γιατί είναι δύσκολο μερικές φορές να κάνεις face check στο poke comp. Δηλαδή αν περπατήσεις μέσα στο σκοτάδι θα φας Ezreal poke. Όπως είπαμε η Nami παίζει με όποιον θέλει σε αυτό το game. Σε όποιον κερδώσει buffs μπορεί να κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. But it doesn't matter because Emperor's only job is to be a tank, and he's doing that just fine. He is soaking pressure, he is being annoying, he is absorbing. Ο Upset ήταν φάει once, ότι είναι και λίγο λάθος του. Ulti, bonk. Εντάξει, κάνεις ulti σαν poke να ξεκινήσεις το fight. Δεν λέω ότι θα βγάλει value, γιατί μόλις έρθει η Nami θα το χιλάρει. Αλλά χτίζεις και damage, έτσι να φαίνεται. Ουφ.
from a shock blast out of Rooster. Δεν το πήρανε. Μπρο, δεν πήρανε καν το tower. Not wanting to invest much more into it. Ο Rooster έχει 3,5. Ο άλλος τρόμαξε, έφαγε τόσο damage και τρόμαξε. That's the reason Bloodthirst will be so good on him as well. I think it's such a good purchase in this matchup specifically when you know that there's all this poke from Shifters. Just play for the lifesteal. Who cares if you get hit as long as you have minions or camps of armor. Look at that. Yeah. You see, Poor Razork, Raptors, man. yeah, they've just said Razork, it doesn't Πρέπει matter. κάπως να μπορεί να χιλάρει συνέχεια η Kate. Yeah, let's funnel everything into upset. Κάπως Let's να get βρίσκει into συνέχεια his next στόχο. Dynamo Spike as quickly as possible. He's almost got that full Bloodthirst over, but Nuke, big up purchase for him with the death cap now finished on the LeBlanc, level 16. You thought the poke was scary from Vladdy. Well, that LeBlanc is going to be dishing out some serious damage, assuming he can get in range. Can he find those Κοίτα, pockets of darkness? έτσι πως βλέπω το game, το ρυθμό του παιχνιδιού, νιώθω ότι οι Fnatic πάρει για το Soul και όχι για τον Baron. Γιατί παίζουν συγκεκριμένα για κάποια items. Παίζουν για το item Cassante, για το item της Caitlyn και παίζουν και για το επόμενο μικρό spike του Vlad. Ο Vlad θα πάει ή Magic Penetration ή θα πάει για Needlessly. Το βγάλε. 4 items Kate. Αν ο Vlad έχει Blinding Jewel στο back, είναι πάρα πολύ καλά. Ο Cassante είναι φτωχός όμως. Ο Cassante είναι πολύ φτωχός. Δεν ξεχνάω ότι και ο Jace έχει πιο φθηνό build από Cassante. Ξέρει ulti. Να πήγε, αυτό το ulti που έκανε τώρα ο Upset είναι καθαρά για να buildάρεις το damage per minute σου. Δεν έχει άλλο σκοπό. Είναι καθαρά για να buildάρεις damage per minute. The threat of Bukada is always there. We saw him make some very good ganks early on, but since those first few minutes hasn't really been able to have the same impact, partly because he's been caught out twice, and partly because, credit to Razork, he has been catching him Avataриus θα φας burn. Well, I think the problem with Πάμε, Shifters Soul. after that Mountain Soul σε Skarner Cassante, please. left their cells, right? What they needed to do Wait, γιατί κάνουμε από τώρα TP όμως? Γιατί κάνουμε TP στο mid από τώρα? by controlling mid and moving Για να πάρουν το positioning. and then over Ναι, αλλά αν το πάρουν τώρα πρέπει να το κρατήσουνε. lane to then secure Ότι εφόσον έκαψες το TP τόσο νωρίς, σημαίνει ότι και στο wave στο top lane. Άρα πρέπει να βάζεις παγίδες, να ξεκινήσεις τώρα. Πού είναι οι παγίδες? Πού είναι οι παγίδες? and now they find themselves in Upset, ξεκίνα να χτίζεις τα αδερφέ μου. Ωραίο damage, Vladi! Ωραίο damage. Μισό HP ο Πανdak, θα χιλάρει βέβαια. be enough as the dragon Αλλά αυτό, ωραία. Πρέπει να κρατήσεις τώρα, πρέπει να πάρεις το soul. Ο Vladi βλέπει το LeBlanc από πάνω. Θέλει να μην την αφήσει να μπει, αλλά η LeBlanc λέει εγώ θα μπω και εσύ κάνω τι θέλεις. Ωραία, οι παγίδες κόβουν ένα δρόμο, αλλά πρέπει τώρα να μπουν σε μία ευθεία για να μην μπορεί ο Τζάρο να μπει πάρα πολύ εύκολα μέσα στο pit. Θα είναι 50-50, η LeBlanc είναι πάνω από το δίχο. Ο Cassante δεν μπορεί να πετύχει το κόμπο του και μπαίνουν πάνω στον Cassante τον ίδιο. Ο Nuke τρώει λίγο damage, το Smite το έκανε, πήραν το Soul. Έχουν την ασπίδα, ο Bukada μπει μέσα. GA, αλλά το GA είναι άχρηστο αν σκεφτείς ότι έχουν παγίδες. Από την πάνω πλευρά, ο Vlad σκοτώνει την άμυ και μετά σκοτώνουν αυτή το Vlad πάλι. Μπορούν να μπουν μέσα οι Fnatic και να παίξουν το fight. Flash και Root έχουν πιάσει το Nuke, μπορούν να πάρουν το Killer ακόμα Auto που είναι. Μπαμ! Double για την Gate. Οπότε με Soul στα χέρια τους και η άλλη ομάδα δεν έχει junglers, μπορούν να πάνε Baron. Αν δεν φάνε άπειρο poke από τον Rooster, μπορούν να πάνε Baron. comes through from Fnatic as Shifters crack under the pressure. Καλό game από το Vlad, παιδιά. Should upset with no hesitation. Αυτή η ulti δεν ήταν για damage per minute. Αυτή η ulti ήταν για kill. Fnatic Ο Vlad νιώθω πως παίζει από τα καλύτερα του game σήμερα. Είναι λοκαρισμένος, περνάει τα trades. Εδώ τι έκανε? Ο άλλος αυτοκτόνησε μέσα στο pit. Ο Vlad one-shot την άμυ, half HP τους υπόλοιπους και πεθαίνει. Και σου λέει, κερδίσαμε το fight. Okay, we won. Να, εδώ. Βλέπετε, οι άλλοι πάνε για το δράκο και ο Vlad λέει μπαίνει μέσα. Μπαμ, ping pong, combo, one shot και μετά λέει κερδίσαμε. Ωραίος το Razork με το flash root. Ο Razork perma full HP, zero damage πάνω του. Τώρα έχουν 1000 gold lead με Baron. Η Caitlyn μου τι φοράει! Είναι beast η Caitlyn και χωρίς last whisper είναι τέρας. Πώς τον σκοτώνεις, πείτε μου λίγο. Ο Upset, πώς λες να τον κατεμιασά? Πεθαίνει πάρα πολύ δύσκολα. Αλλά για να μην τον κατεμιάσω, ακόμα μπορεί να πεθάνει. Και δεν σημαίνει ότι είναι θάνατος. Shifters currently grouped around the mid lane. Trimby is running by himself towards this bot lane tower.
I think he's going to think more wisely of it and decide to go Άλλο mid tower. instead. The tier 2 for Fnatic will be their prize off the push. Don't expect them to be able to go any further as Shifters were trying to find something onto Vladdy here. Θα προσπαθήσουν να πάρουν kill. Το Mountain Soul βοηθάει, αλλά τώρα ξέρω ότι είναι 2 άτομα εδώ. Έρχεται η Karma εδώ, μήπως κάνουμε ulti. Μήπως κάνουμε ξερή ulti, Vladdy. Το σέβεται, το σέβεται. Ace in the hole is going to chase him, but Aquaprism there for the movement speed out of Trimby. Huge chunk of damage down onto Nuke. With the Baron buff though, Fnatic reclaiming control over the map. They push out mid with Emperos. The rest of Fnatic. Ναι, αλλά το πρόβλημα ποιο είναι τώρα. Ότι όταν παίρνεις soul και δεν είσαι πάρα πολύ μπροστά, ανοίγεις πάντα το ενδεχόμενο του Elder. Και πάντα υπάρχει το ενδεχόμενο του Elder και αυτό είναι τρομακτικό. Ο Μπουγάτας τι κάνει εκεί, ρε? Παιδιά, είναι στο deep web flank, το ορκίζομαι. Είναι super deep web, αλλά έχει πάρα πολύ χρόνο. Πρέπει να φύγει το wave. Αν φύγει τώρα θα δει το wave. Ο Wabs έριξε μία φάπα στον Παντάκ και ο Παντάκ λέει άκυρο. Ωραία, έρχεται. Θα μάθουν σε λίγο. Upset έχει flash. Δεν έχει ghost, τον είδανε. Τώρα πρέπει να κάνουν σωστό call και να μην πιαστούν. Ο Razor κουλτάρει το πάτωμα. Γαμό, το Razor καλό Vladdy! Κάνει one shot το nuke. Μπαίνουν πάλι στο tower. Πανούλη στα ουλτάρι θα πιάσει το ρούστο και μπορούν να πάρουν το kill. Είναι GG. Το game νομίζω πως τελειώνει εδώ. Μπαίνουν πάνω στο deep web flank. Πάλι το damage δεν είναι αρκετό. Μέσα στο Vladdy. Quadra kill! Μπράβο ρε Vladdy. Τρομερό game από Vladdy. Επιτέλους νομίζω ότι ξύπνησε, παιδιά. Επιτέλους νιώθω ότι ο Vladdy ξύπνησε. Ήταν πολύ καλό game από το Vladdy. Μπράβο, μπράβο! Μπράβο ρε μαλακά. Πήρε το χιουχάρισμα και το έκανε δικό του. Το έκανε δικό του, λέει το έχουμε. Σκληρό game. Πάλι μπάναν Sion, παιδιά. Πάλι μπάναν Sion. Τι μπορούν να πάνε first pick εδώ. Rise είναι open. As Seraphim down. Ξόδεψαν τον Nami. Όπου το ότι ξόδεψαν τον Nami μπορεί να είναι δώρο. Rumble είναι open. Αλλά η Fnatic έχει Rumble στο 3. Αν θέλει. Οι coach έχουν ιδέα από το game, απλά γίνονται coach. Έχουν πολύ καλή κατανόηση του παιχνιδιού. Rumble open. Τελικά παίρνουν οι άλλοι πρώτο το Rumble. Άρα εδώ θέλουμε να δούμε Ornn. Ή να δούμε priority picks με Ornn στο τέλος. Θα μπορούσαμε να παίξουμε κάτι άλλο. Αυτό ρε φίλε, δηλαδή έχεις bot lane, έχεις mid lane, έχεις picks τα οποία μπορείς να δώσεις. Rise δεν θα ήθελα, Rise στο 3. Αν δούμε Rise θα ήθελα πάρα πολύ Rise στο 3, όχι τώρα. Έχει να λυγεί με static, 29 το μετά σπίτια. Επίσης, απεχτούλη σκέψη ρε φίλε, πώς κάποιος γίνεται coach στο ποδόσφαιρο, ποιες είναι οι απαιτήσεις, τα κριτήρια. Είναι τα ίδια με το να γίνεις coach στο LoL. Όχι, άρα δεν πάνε bot, δεν πάνε bot. Κοιτάνε Rise στο 3, κοιτάνε Rise στο 3. Εδώ αυτοί μπορούν να πάρουν bot και να πάρουν uncontested bot. To pick Rise if Shifters don't pick it. I mean, I would agree with that. Because then you just insta-ban Cassio and Nivea probably. Yeah, and then you're fine. Yeah. But Shifters likely to pick the Rise for Nuke. There it is. So then Shifters want AD jungle here. Because otherwise... Ωραία, Nivea στο 3. Zin is fine. What else is fine? Nivea στο 3. Lock it, rock it, send it. Vi's banned, sorry. Yeah. I think, I feel like it's going to be Zin. That would be my instinct. With Wukong in a close second place. Εδώ θα σπάσει και μια The Lulu. thing for Fnatic though is like, do you care about Yunara if Lulu is gone? Yunara's still strong. Nocturne. I mean, I personally just hate Nocturne. Yeah, because you don't think he has any CC. I feel like teams don't really... Nivea, rock it, sip it. Επόμενη γραμμή. Οπότε τώρα κοιτάμε στα bot lane. Στα bots που έχουν μείνει είναι όντως Yunara Lulu. Seraphim out, Ezreal Karma out, Caitlyn Nami, Corki out. Shifters already know how they control. Zin. Right? Like, you've got the realm warp in, you've got the paranoia in, dude. Ρο, έχει... Έχει και Ζάγιαρα wait! Ακούστε με λίγο. Ανάλογα τι bot πάει Shifters, το Ζάγιαρα κάνει εδώ είναι καλό. Και το Alistar είναι καλό, αν θέλουν οι Fnatic. Αλλά το Alistar θέλει hyper care κι αυτό. Γιατί έχουν full control, έχουν Anivia Ornn. Έχουν terrains που φτιάχνουν τείχους, φτιάχνουν πράγματα, μπορούν να φέρουν σε C. Οπότε αν το support σε κάτι σαν Alistar Rakan, σε αυτό το draft,
Το ακούω. Αλλά το counter pick θα φύγει στο support λογικά. Από τη λέξη όχι. Να το πω για τους coach, παιδιά. Τι γνώσεις έχει ένας coach για να πάρει το license όταν έχει ποδόσφαιρο? Δηλαδή, τι χρειάζεται να ξέρεις? Δεν χρειάζεται να παίζεις το παιχνίδι. Κατάλαβες. Χρειάζεται να ξέρεις το παιχνίδι, να ξέρεις τα picks, να βλέπεις το meta, να μπορείς να κάνεις draft, να μπορείς να μιλάς στους παίκτες. Τα skills είναι τα ίδια που χρειάζεται. Είναι ένας προπονητής στο τέλος της ημέρας. Το τι προπονεί αλλάζει, αλλά τα άλλα μένουν ίδια. Λοιπόν, please, πάρτε Ζάγια στο 4. Πάρτε Ζάγια στο 4. Fuck! Λοιπόν. Kai'Sa? Kai'Sa game? Σκερόπουλε, νομίζω εκεί πρέπει να λέει το patch. Δεν ξέρω γιατί λέει την ημερομηνία. Δεν ξέρω τι γίνεται. Κάποιος μπερδεύτηκε. Νομίζω ότι θέλει να πάει Kai'Sa, γι' αυτό. Καλή στερνάτα. Τώρα δεν μπορείς να πας Kai'Sa. Μπορείς, αλλά θα παίξεις πολύ ζώρικο lane. Οκ, ακόμα μπορείς. Και παίρνει Γιουνάρα Νίκο. Γιουνάρα Νίκο. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, είμαστε έτοιμοι στο Rift για το δεύτερο game της σειράς ανάμεσα στη μεγάλη Shifters και στη Fnatic. Οκ, πάμε να δούμε αν αυτά τα draft είναι αρκετά για να δώσουν κάτι. So sometimes I would argue that if a comp kind of reaches a time limit, which I wouldn't necessarily like, I do think Fnatic's comp outscales, but not to a degree that like you have to leave the laning phase with. Ωραία, πάμε να δούμε πάλι. Το πλάνο φαίνεται παρόμοιο, αν και δεν με τρελαίνει η Γιουνάρα μόνη της, γιατί η Γιουνάρα λειτουργεί πολύ καλά με Lulu και με την Pixie και με τα Autos και με τα buffs. Εδώ πέρα έχει engage support, έχει engage jungler, έχει engage top. Υπάρχουν πολύ μεγάλες περιπτώσεις η Γιουνάρα να μείνει μόνη της. Εκτός και αν ρυθμίσουν το combo ανάλογα, ώστε να μην είναι απαραίτητα όλα για engage και να έχουμε και αρκετό poke. Βλάντι εδώ τον παίρνει να ανταλλάξει αυγό. Γιατί ο αντίπαλος τον παίζει με teleport, οπότε αν ανταλλάξει αυγό σε καλό σημείο. Εδώ έχει kill pressure ο Βλάντι, έτσι. Μόλις πάρει 2 έχει kill pressure. Γιατί είναι QE electrocute και ο άλλος πέθανε. Γαμώ τα post healer αρκετά. Βλέπετε πως περπατάει μπροστά για να δώσει range στο Q του. Φλάσω το, αυτό είναι. Πάμε ρε Βλάντι παιχταρά! Demon! Το παίξε τέλεια, αυτό ακριβώς. Βλέπετε, περπατούσε επιθετικά για να δώσει range στο Q του και να μην μπορεί να κάνει react το nuke. Οπότε παγάκι, και σου λέει πέθανες, δεν μπορείς να ξεφύγεις πια, είσαι dead. Μεγάλο solo kill. Και δεν χάνει και το αυγό. Και κράσταρε και το wave, μου αρέσει. Ποιος είναι Έλληνας από Fnatic, mid και top. Less mites and knock. Καλά τον παίρνω πάνω. Bro, είναι ο Μπουκάντα, δεν μετράει. Είναι ο Μπουκάντα, δεν μετράει. Ό,τι κάνει ο Μπουκάντα κάνει το αντίθετο. Bro, all my homies hate Μπουκάντα. Νιώθω ότι, παιδιά, σε λίγο καιρό ο Μπουκάντα έχει πάει RLs, θα ανεβάσουν τον Zixi. Αν ο Zixi τελειώσει το split όπως το ξεκίνησε, ο Zixi του χρόνου είναι λεκ. Listen to my voice. Θέλω να τον κρατήσουν, δες τώρα την gap θα έρθει. Δες τώρα τον gap που έρχεται. Instantaneous, unstoppable gap. Pong.
Παιδιά, αν ακούσω κάποιον να λέει «Μπρο, ο Όρν είναι 1000 gold πίσω, χάνει». Shoot him. Just like we saw in last game, I itemize armor, now I'm playing against a mid lane mage, you're unlikely to be Coach, τι λέει ο jungler σου? versus Nocturne. You're going into double AP. Ο Άνταμ που παίζει McDonald's ίσπως, είναι άνεργος. Έπαιζε στους FF, αλλά έκλεισαν. Το πήρε! Μεγάλη ραζορκάρα. Πάντα πίστευα, ποτέ σας δεν πίστευε, είναι η αλήθεια. Ασπίδα για να πάρει λίγο το damage reduction. Ο support μου δεν πήγε να βοηθήσει ιδιαίτερα. Απλά έφυγε και ο Razork δεν είναι σε recall. Οπότε δεν τον ενδιαφέρει και πάρα πολύ. Δεν έφεγε double scuttle. Οπότε. Α, δεν είναι σε recall. Μαλακίες λέω. Jungler μου θέλει τα camps του πρώτα. Into these camps as both junglers looking to do the same thing. Last game we saw a lot of jungle focus. It seems that both sides just mirroring their path right now. Well, Razork actually did take a slightly adjusted path. He was spotted on a ward on his Razor Beaks at level 1. So we went Razor Beaks into Wolves, into Gromp, into Blue and then back towards the top side. Έχουν γίνει παιδιά, ο Βλάντι σήμερα γιατί μου φαίνεται super lock. Δεν ξέρω, το κοινό χαϊπάρει τον Βλάντι. Είναι ο Βλάντι LAN παίκτης. Στο πρώτο του LAN έτρεμε. Έχει μεταμορφωθεί σε LAN παίκτη. Ρε, το top όταν πάρουν 6 και οι 2 είναι killable. Οκ, κάνεις ulti on στο ulti Pantheon. Ο Rooster διαλέγει φλασάρω το Pantheon ή φλασάρω το ulti on. Αν δεν φλασάρω το Pantheon τρώω stun, σε ulti on είμαι dead. Αν φλασάρω νωρίς μπορεί επειδή έχω movements να το τζάρω. Έχουν πολύ καλό level 6 στο top για να τιμωρήσουν. Αν θέλει να πάει ο Pantheon μπορούν, αλλά βλέπετε ο Μπουκάδας κυνηγάει τώρα λίγο το, πάει να μας κρατάει, λέει Μπουκάδα φύγε από το σπίτι. Razork και Κανάβι, δύσκολο. Που ο Μπουγάδα παίζει σαν την Ίνταλη που έπαιζε εναντίον το πρωί, θα το πάρεις πολύ αδερφέ μου. Παραλίγο πήγαινε γίνει έγκλημα. Βέβαια όμως μετά μ' αρέσει, είναι ο χειρότερος στο LEC, αυτό λέγαμε. Όπως χεϊτάρουν οι άλλοι τους δικούς μας, χεϊτάρουμε και εμείς τους δικούς τους πίσω. Θα δει ο Νιούκ το Νοέμβριο κανένα. Παιδιά, Γαλλία versus Ελλάδα, εθνικές. Τρώμε super gap στο jungle, όποιον και να έχουμε, ok. Δεν έχει σημασία. Αλλά στα υπόλοιπα roles, κάτι κάνουμε. Κάτι κάνουμε. Bro, είναι jungle skewmont. Δεν υπάρχει ελπίδα στο jungle. Okay, we're cooked. Just a tiny these XP bars, they're just so misleading. It's because of the mini Krugs. He lost. Exactly, and I knew that. And you were just like, you got me. You outplayed me there. I mean, it also depends on how Έχει σέστη τώρα στο σπίτι μου. lanes and such, right? So if he did leech a couple of minions in mid Οι Γάλλοι έχουν κλειδώσει ρόστερ. Σκιούμοντ είναι Λίντσας, Σκιούμοντ. Ο Λίντσας έχει ανέβει, αλλά ο Σκιούμοντ είναι Demon. Τις εθνικές που ξέρουμε, Γαλλία. Νομίζω μόνο η Γαλλία έχει ανακοινώσει full. Επίσης ξέρουμε ότι οι Σλοβαίνοι αρνήθηκαν να παίξουν. Ο Mickey X, ο Crowney και ο Nemesis δεν θα παίξουν. Δεν θέλουν. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά αρνήθηκαν. Και είναι οι μόνοι καλοί παίκτες που έχουν γλώσσα. Τελικά κάναμε ulti στο bot lane. Αλλά είναι ulti για ulti στο τέλος. Μπαίνει μέσα ο Μπουκάντα με το παρανόια, μπαίνει μέσα και ο Razork. Αλλά είναι αυτό που λέγαμε ότι θέλουμε να δούμε την ulti στο top. Πάλι, ακόμα και με Νίκο Γιουνάρα, παίζουμε γύρω από το bot. Είναι πολύ συνεχόμενο pattern αυτό που δημιουργείται. Είμαστε top 5 εθνικές Ευρώπη. Ευρώπη, ναι.
They Good got handshake from Trimby. ult out from Razork and the flash out from, well, the flash was a little bit earlier, but now they feel strong enough to contest this dragon. TP will just come through from Vlad. He hasn't quite finished the Rod of Ages yet. Για το βιντεάκι είναι αυτό, αν θέλετε να δείτε τι λέμε τώρα, αν δεν έχετε δει. Ενώ βλέπουμε τώρα τον ο Rumble είναι με το first strike και πονάει πάρα πολύ. Μόλις έκανε TP ο Πανούλης. Πρέπει να πάει back. Θα πάει back, θα μείνει και θα χιλάρει με τα μπισκότα. Αν θα με τη ρόλο θα έχεις εσύ ή jungle ή σπίτι. Παιδιά, Τουρκία μια χαρά την κερδίζουμε, να ξέρετε. Ο καλύτερος παίκτης που έχουν είναι BB και Rillets. Οι άλλοι τρεις δεν είναι κάτι special. Και ο BB στη φόρμα που είναι, έλα καλή νύχτα. Βάλτε το Warrior Lady να παίξει, πάλι κερδίζουμε. Φοφίκο, δεν είναι επίσημο τουρνουά, ρε φίλε. Μπορεί να μην θέλουν να παίξουν σε αραβικό τουρνουά, το ακούω. Δεν τους κρίνω γι' αυτό. Αν ήταν Ολυμπιακοί αγώνες είναι άλλο, αλλά αυτό είναι αραβικό τουρνουά, οπότε σου λέω εγώ δεν θέλω να παίξω σε αυτό. Η Κύπρος έχει ομάδα. Πες μου 5 Κύπριους παίκτες. Πες μου 2 Κύπριους παίκτες. But just by skipping the archangels, yes, you lose some survivability and you lose some mana, but you do start doing damage earlier, so you can start to contest these dragons earlier, and you're just a little bit more of a force in. Άιβοκ top mid από Άιβοκ παντού. Άκου, όχι. Τότις, μπρο, θυμήθηκαν τον Τότις πριν από 8 χρόνια, μπρο. Τον θυμήθηκαν που έβαιζε στο LGC. Shifters have managed to garner themselves that gold lead again. Paduk and Trimby doing a good job in this bottom side to get a little bit of a lead. It's about 1.5 minion waves, nothing too substantial, but an extra. Γιάννης Γιάννου, Χάρης Χάριου, Δημήτρης Δημήτρου. Άλλο. Στο bot πώς είναι το matchup? Αυτό το game φαίνεται δύσκολο, αλλά πηγαίνουν even. Damage leaders into tank matchups like we saw in game 1 with the Jace into Kasante. Here we're seeing it with Rumble into Ornn, but he does really punish his opponents in these matchups and gets himself. Δηλαδή όταν κλείσει, ξαναλέω, θα είστε οι πρώτοι που θα μάθετε, μέχρι τότε εδώ. Μέχρι τότε εδώ. Αλλά όταν κλείσει θα είστε οι πρώτοι που θα μάθετε. Θα ανεβούν βίντεο ντοκουμέντα, σαν τον Ευαγγελάτο. Θα βάλω green screen και θα μπω μέσα στο Rift. Ωραίο damage πάνω στον Μπουκάντα, αλλά δεν μπορούν να πάρουν το kill. Ultimate, σηκώνει 2 στον αέρα, αλλά συνεχίζουν πάνω στον Λόσπα που δεν μπορεί να μηνθεί πια και να παίξει το fight. Είναι Rooster, ο οποίος έχει έρθει εδώ και παίζει με τα πόδια, αλλά έχουν priority τώρα στον bot και να πάρουν plates. Στο τέλος της ημέρας κλείνουν λίγο οι διαφορές, το κιλάκι θα πάει πάνω στον Nuke. Ήθελαν να φάνε τουλάχιστον τον Μπουκάντα να ανταλλάξουν ένας για έναν. Ισπανέρο Λικόι, δεν μπορούν να πάνε ο Λικόι. Πρέπει να έχεις 3 από την ίδια ομάδα, μέχρι 3. Οπότε και οι Ισπανοί είναι πιο αδύναμοι. But then he's got nothing. Yeah. He has no flash available, they don't have enough damage anymore, and so Fnatic end up losing a player. Also, it's just a little greedy from Fnatic to be contesting the grubs. I understand wanting to get one so the mites aren't spawning for the enemy team, but your top laner was very much bot lane. Κακό αυτό που έγινε δεν ήτανε. Καλό από την άλλη δεν ήταν ήδη. Νομίζω ότι εντάξει, ανταλλάχθηκαν γκολ και από τις δύο ομάδες. Ο Γιουνάρα συνεχίζει να είναι προβληματικός στα μάτια μου. Δεν μου αρέσει το draft καθόλου. Δεν σου λέω MVP. Ποιος είναι MVP? Θέλουνε πάρα πολύ να snowballάρουν από το ακύρωστο stun. Razork! Ρε λεγένει Razork. Σταμάτα να πηγαίνεις μόνο bot. Φτάνει μπρο! Παιδιά, δεν ακουμπάει άλλος, ξέρει να πηγαίνει μόνο bot. Είναι one trick pony. Είναι one trick pony. Σας έχω πει από την αρχή ότι αν πάνε σωστά στο top lane είναι free kill. Αν πάνε σωστά στο top είναι free kill, βγάζει άπειρη πίεση. Δεν έχει πάει για να πάρει ούτε το flash.
Στο bot. Αυτό δεν έχει ούτε καν item ο upset. Το Cal δεν έχει στακάρει. Η Nico δεν έχει ulti. Δεν υπάρχει play στο bot εκείνη τη στιγμή. Will naturally slow the game down. Yeah, and that's exactly what they did in game one as well. Getting those first 2 dragons slowed Shifters down. Shifters were then able to get a couple of dragons for themselves, but it didn't really amount to too much. Και τώρα, επειδή ο Pantheon δεν έχει ulti, δείτε ο άλλος που θα ποσάρει. Βλάντι. Ο Βλάντι κάνει το quest του στα γρήγορα, έχει τώρα τις upgraded borders για το movement speed. Όσο πετυχαίνει με τα spells του αντιπάλους. Roosted has no TP though. Remember what we said about the items. Like, look at those items. First now completed. Εδώ πρέπει να καταφέρεις να στείλεις τον upset back να πάρει το Kraken. Δεν μπορείς να φαϊτάρεις αλλιώς. Θέλεις αντικείμενα, θέλεις και το Rocket Belt στο τέλος. Είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά τα spikes για να μην τα έχεις. Θα τον κάνουν όντως. Έχουν TP advantage, το ακούω, αλλά αν κάνει TP. Κάνει TP αφήνει το tower toppling για να παίξουν fight. Η Nico μου άνοιξε ulti, πέτυχε εμένα. Πανούλης, ulti, μπόμπο. 2 άτομα knocked. Θα πάρουν ένα kill τουλάχιστον και μετά ο Pandak μπορεί να φύγει μακριά. Kill για τον... Ποιος το πήρε το kill? Το kill το πήρε ο Lospa. Αλλά θα χάσουν tower top. Θα χάσουν πάλι tower top. Το ίδιο game, ρε. Το ίδιο game σε repeat, το καταλαβαίνετε τι βλέπουμε. 1800 gold μπροστά. Οχ. Δεν έχει μάνα, δεν έχει μάνα, δεν έχει μάνα. Λετζαχίν. Είναι 9,8. It's about time. Είναι το ίδιο game κάθε φορά όμως, δηλαδή το πλάνο είναι ακριβώς το ίδιο. Πήρε στο δράκο τουλάχιστον, αν το kill το έπαιρνε ο Upset θα ήταν λίγο καλύτερα. Εδώ ο Lospa πώς το πήρε? Πώς πήρε ο Lospa το kill? Ξέρω. Ωραία, τώρα το πλάνο είναι να παίξεις για τα upgrades του Orn. Οκ, σιγά σιγά να παίξεις για τα upgrades του Orn, να δώσεις παραπάνω gold από εκεί στην ομάδα σου, πρώτα σε εσένα, μετά στους υπόλοιπους. Να ανεβάσω το item του Vlad, να δώσει παραπάνω stats εκεί, να ανεβάσω το item του Upset, να πάρει 1000 gold από εκεί. Που σημαίνει ότι κάθε φορά που οι παίκτες των Fnatic είναι ίδια αντικείμενα με τους αντιπάλους, έχουν παραπάνω gold. Το Rumble λίγο πιο relevant από έναν Jace μέσα στα teamfights. Μπορεί να κάνει λίγο καλύτερη δουλειά. Μόνο με ένα καλό equalizer μπορεί σίγουρα να χτίσει. Herald, Δράκος, αλλά τα Voids έχει πάει μόνο ένα Void. Έχει πέσει μόνο ένα Void. You know? He's playing very well. So yeah, that but would be kind of... he needs to like communicate with his team, you know? Kaka, I'm miles ahead. Okay. Fuck. Bro, γιατί ο άλλος κάνει τον κόκορα επειδή λένε Rooster τον άλλον? Bro, γιατί ο Caster μου κάνει τον κόκορα? No way. That's his name. That's like a nickname. Oh, he's not actually... No, that's a common trope. Yeah, that's where I've gone wrong. Κάθεται και λέει για ποιο λόγο ο Rooster δεν έπαιζε καλά το απόγευμα επειδή είναι κόκορας και οι Rooster ξυπνάνε το πρωί και μετά κάνει κακάο, κάτι... What the fuck? Κάτσε να κάνω ένα Kindle και να βάλω να παίξω Pokemon να βλέπουμε game. Κάτσε να κάνω ένα Kindle στα γρήγορα. I am in fact saying that, yes. What the fuck? And whole world The biggest shock, Razork, not Razor K. Oh, it's not Razor K? Yeah, no. Okay. With Shifters with a 100 gold lead, 1,000 gold lead in fact. We are getting to that point. Η κατάσταση είναι λίγο μαγειρμένη. Ωραία, πρώτο upgrade ήρθε. Road για δεύτερο. I mean, so Rooster will be the player to watch as we come up to this next dragon fight because so Fnatic don't have a choice. I just find it really impressive that he's playing with those little claws. Stop. Okay. Ναι, αλλά μειώνεται παντού η διαφορά και ο Ryze τελικά μετά το First Blood δεν προβληματίστηκε απαραίτητα.
Πέρασε πάρα πολύ ανέμακτα το matchup του στο mid lane. Και έχω μία απορία να δω πώς θα συνεχίσει. Από ό,τι βλέπουμε ο Vlad θα πάει για δεύτερο item Malignance. BB έμπειρος. Ο έμπειρος τελευταία φορά τον κάπαρε τον BB. Τον άνοιξε, τον έκανε open, τον έκανε όπα. Το Move Madness. It's over, φίλε μου. Κάντε το man. Mods! Ποια mods έχω εδώ σήμερα? Αν δεν έχω mods και σήμερα στο stream, φίλε, να το κλείσω το μαγαζί. Κατάλαβες, να το κλείσω το μαγαζί. Κάντε το man. It's true that Shft is there we go. I think Shifters should just be able to take this one pretty clean. The beauty of these teams, Medic, is you never quite know what they'll do. Here's the thing. I never know how it will happen, but I do have good insight on what will happen in a Shifters game. Okay. Right? Πάρα πολύ ωραίο αυτό το game. Γενικά μου αρέσει η δράση που έχουμε δει. Νομίζω πως είναι το κεντρικό σημείο του παιχνιδιού. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Αλλά τριγυρίζεται γύρω από το First Blood. Μας δίνει χρόνο να σκεφτούμε και να αναλύσουμε γιατί το First Blood εκείνο έγινε. Μέχρι το επόμενο kill έχουμε χρόνο. Ωραία, χεραλντάκι, θα παίξουν για το mid tower. Πόσο low είναι, cameraman, μπορώ να δω λίγο? Θα το εκτιμούσα πάρα πολύ. Θέλει μία ακόμα φάπα. Kill the Kalista. Bro! Νομίζω πως το AD carry μου οδηγάει. Αν τρακάρει αλλού θα έχει πάρα πολύ πλάκα. Είναι useless Herald. Αν και το έστειλε bot, και αυτό αν κρασάρει στο bot είναι 3 plates. Και αν κρασάρει bot είναι 3 plates, ο Vladi πρέπει να βάλει τείχο. Vladi. 3 plates for free. Δείτε τον μπουκάτα το gold. Συν 360. Οπότε ήταν καλό crash. Βλόσπα μπαίνει μέσα. Ο Πάνθεν ακολουθεί, είναι πάρα πολύ low, Παντάκ δεν πρέπει να πάρει revive και αυτό δεν γίνεται στο τέλος. Ο Λόσπα πεθαίνει, ο Βλάντι ελέγχει, αλλά είναι πάνω στο χαλί και το χαλί κάνει πάρα πολύ damage, αλλά όχι πια, το χαλί τελειώνει. Ο τείχος μπλοκάρει δρόμους και μετά το stun του Βλάντι μπορεί να πάρει το spell του Μπουκάτα και να πάρουν το kill. Στην άλλη γωνία, 2v1 από το μεγάλο Rooster, αλλά τώρα ο Πανούλης τον έχει εμπατσώσει πριν πάνω του. Ο Upset πλησιάζει, το slow, θέλουμε το slow. Το πετυχαίνει, μπαίνει μέσα ο Πάνος, αφήνει τη φωτιά και μετά δίνει και το kill. Recall! Πάνω από τον Κορεάτη. Και η Fnatic θα πάρει το fight και μπορεί τον Θράκο, αλλά για τώρα πήρε 4 kills και αυτό είναι πάρα πολύ καλό goal και τριμπάδα των Fnatic. Not bad. Ωραίος, εδώ πέρα ρε φίλε ο Βλόσπα, δείτε flank. Ολέ! Και δεν είναι απλά ολέ, είναι πάνω στο knock-up από τον Ornn, όπου θα πετύχει 2 άτομα και μετά one shot. Εδώ ο Rumble, τρομερή δουλειά στο backline, γιατί σκοτώνει το Λόσπα και παίζει 2v1, ενώ η ομάδα του έχει να σωθεί. Μου αρέσει ότι έχει τις μπάλες να γυρίσει πάνω στο Razork, όπου ο Razork φλασάρει μπροστά και μετά πεθαίνει. Αλλά ο τείχος από τον Vladi κόβει πάλι 2 άτομα πριν καν μπορέσουν να ξεκινήσουν να περπατάνε. Και αυτό δίνει στον Upset ένα καλό πλεονέκτημα με αντικείμενα πια. Αναβαθμισμένο το Kraken, στακαρισμένο το Kal. Όμορφα πράγματα αν σε λένε Upset. But the goal lead shrinks to only 600 ahead for Shifters, and now Fnatic, after pushing out mid, can start up their second dragon of the game. Couple of pings coming out from Shifters. They are pinging that Baron. They are thinking about a Baron as an answer. Εγώ λέω να ελέγξουμε. They're doing it. Razork, κάτσε πάρε το objective, λέτε μου. Θα πάμε εμείς να ελέγξουμε τον Baron. Okay. Μην ανησυχείς, το έχουμε. Τον άφησε. Άφησε τον Δράκο. Wait, έχει ulti ο Πανούλης. Γιατί άφησες τον Δράκο, bro? Και είναι ο δεύτερος Δράκος του παιχνιδιού. Κι άλλο upgrade πάνω στον Vladi. Αναβαθμισμένο Lord of Ages. Δείτε ότι ώρα παίζει Γούλου Τζου. Βαρέθηκα να βλέπω αυτές τις κακομάδες. Η μεγάλη WL Gaming. Η πρωταθλήτρια Ελλάδος. Crazy team. Okay, it looks like they're starting the Baron again, or are they just claiming vision around it? No, they're definitely on it. Mikado and Product. So Spears with Kalista. We haven't talked about this in a while because we don't see too much Kalista. Do they not know? But it does a lot of damage. They know they're in there. They just don't know how low the Baron is because they don't have vision. Oh shit, δεν έχουν ιδέα τώρα. Αυτό είναι πρόβλημα. Τώρα έχουν μια ιδέα. Τώρα έχουν πάρει μερικά στοιχεία τα οποία χρειάζονται. Teleport από το Πανούλη.
Επανούλης, καλό. That's the most important thing because they didn't really get any TP on the previous play. This time they were getting the TP at enemy top. Εντάξει, κάνεις το TP, αλλά οι άλλοι έχουν πάρει όλο το πράιο στο mid, παιδιά. Ό,τι διαφορά είχαν οι shifters στο gold εξαφανίστηκε. The downside for them is Upset's been unleashed on this mid tower and he should be able to secure it. I still think it's gonna fall. Minions. Παιδιά, ακούστε με λίγο. And he secures the tower for his team. Ο Upset, He's mega fed. όσο παίζουν γύρω του, πρέπει να. Πώς λένε, δεν έχει δικαιολογία στο νομικό βαλάει. Εγώ πιστεύω ότι ο Upset πρέπει να κάνει step up κάθε παιχνίδι με το πώς τον αγκαλιάζουν. Του κάνουν το reverse forgiven, θα λέγε κάποιος. Πόσο forgiven όταν έπαιζε, είχε 3 άτομα bot από την αντίπαλη ομάδα. Έτσι ο Upset έχει μόνιμα 3 άτομα από τη δικιά του ομάδα. The reverse forgiven. If shifters just play a standard front to back, you are not getting through Fnatic. Yeah. Like you're just Αλλά έχει 3 items. Έχει 3 items και αναβαθμισμένο. Πω, Kraken είναι τόσο μπροστά. Είναι καλός ο Upset, okay. Γι' αυτό παίζουν και μαζί του. Τον εμπιστεύονται, είναι ο πιο έμπειρος στην ομάδα, είναι πολύ mechanical παίκτης, είναι πάρα πολύ δυνατός. Οπότε δεν θα πω ότι είναι κακός παίκτης. Απλά όταν η ομάδα σου είναι μονοδιάστατη, αν πέσεις σε έναν τοίχο με τη μία διάσταση που έχεις, τι κάνεις μετά? Τι κάνεις μετά? Έπαιξα bot. Ο Upset δεν είναι μπροστά όμως. Άζω και έμπειρος, παιδιά, παίζει από πιο παλιά ο Upset. Και ο Upset παίζει από πιο παλιά, έχει πάει και αυτός τελικούς, έχει πάει και αυτός παγκόσμια. Από κάποια παγκόσμια έχει φύγει κιόλας. But I think Shft basically they have to do anything other than play a stock standard front to back team fight at a dragon. That is the in my Ωραίο φαίνεται αυτό. Αυτό φαίνεται πάρα πολύ ωραίο play, αλλά οι άλλοι μπορεί να κάνουν Baron. Ωραία, έκανε στο stun. Ο Rooster, ναι, πάνε Baron, πάνε Baron. Πρέπει να το... Τι κάνετε ρε! Όχι ρε μαλάκα. Μην πέσει το αυγό, όχι! Εντάξει, να μην κάνουν Baron. Να μην κάνουν Baron. Αυτό φάνηκε λίγο ύποπτο για μια στιγμή, αλλά δεν κάνουν Baron. Όλα καλά. Και δεν κάνουν Baron γιατί ο Lospa περπάτησε πάνω. Ενώ ο Lospa μπορούσε να κατέβει και αυτός κάτω, αλλά είναι flash για flash. Και ο Πανούλης έκανε flash. Fnatic gold, αλλά shifter summoners. Four shifters with which Fnatic I expect to turn their attention towards. Oh, is this going to start it? Rise has been spotted walking into the pit. Wait, ο άλλος πέταξε. Από κάτι. Μπορεί και να το κάνουν. Έχουν blue trinkets. Ο άλλος μπορεί να μπει με blue trinket. Zone. Burst it. Το πήρανε. Πήρανε Baron, λέει. What the fuck. Είναι μέσα Νίκο. Πάρα πολύ ωραίο knock-up. Σε ένα ακόμα πολύ ωραίο knock-up. Και μετά ο Παντάκρη παρελθόν. Πάμε ρε Fnatic. Μπράβο. Ρε, αυτοί γιατί παίζουν σαν άνθρωποι σήμερα? Μπρο, αυτοί γιατί έχουν δαιμονίσει? Φλόσπα. Ράζορκ, μια μαλακία είπα και εγώ ρε φίλε. Μια μαλακία είπα, δεν το εννοούσα. Ευτυχώς ο Βλάντης σκοτώνει. Και μετά από την άλλη πλευρά τους έχουν λιώσει. Τους έχουν λιώσει. Ο Upset θα πάρει τα kills. Πανούλης με το τελευταίο και μετά θα πάρουν και tower. Όλα καλά. Το βγάζει το LoL Esports. Έχεις μπει επίσημος caster Bravo 3. Παιδιά, απλά μας πετάει το LoL Esports. Το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το client. Όχι, τώρα πρέπει την πλάκα. Γιατί παίζουν σαν άνθρωποι? Δηλαδή, κάνουν play στο side. Οκ. Παίζουν στο side, ανεβαίνουν στο Baron, παίρνουν το objective, κάνουν rotate, φορσάρουν fight. Κάνουν πάρα πολύ ωραία πράγματα. Δείτε το fight. Πότε κάνουμε τέτοια fights? Ρε, ξαναλέω, τελευταίοι, αλλά δεν έχει σημασία. Στους καλούς και ο τελευταίος καλός είναι. Αυτό θα λέμε εμείς. Εδώ ο Upset μπαίνει πάνω στο nuke, τον εκτέλεσε. The good news is for Fnatic, well, the carries are strong enough to clean up the fight. Yeah, Upset untouched at the start of that. Does take a bit of flame spitter damage near the end, but doesn't matter too much
Αυτό το game δεν πάει game 3 να χτυπάτε τον gold στους κάτω. Είναι τόσο μπροστά ο upset, είναι 5.000 gold μπροστά. Δεν γίνεται να πάει game 3. Είναι 5k μπροστά με ornaments. Η διαφορά είναι 10.000 gold. But Shft is now on the back foot. They are basically relying on a miracle. And the miracle might come from a new flank. He's just walking through mid. Ο Nocturne μου, by the way. Paranoia going in. Nuke looking for the flank now. Νιούκ από την πάνω πλευρά. Πανούλης κοιτάει. Πυροβολή. Πέτει χέρι το Παντάκα, ενώ από την άλλη Νίκο μπορεί να κάνει. Νόκο από τον αντίπαλο με την μέσα. Ο Παντάκα έχει πάρει το kill, έχει πάρει το reset και μετά ο Παντάκα ακόμα μπορεί να κάνει space gliding. Τον ξέχασαν λίγο την ηλικία τον Παντάκ. Τον αφήνουν να παλεύει με τα minions. Έχουμε ακόμα wave να μην τα πάρουν όλα, έτσι. Ραζόρκ πηδάει από το τείχο, σκοτώνει και αυτός και μετά ο Πανούλης με μία ακόμα φάπα μπορεί να πάρει το kill. Πάρ' τον κάτω! Πάρα πολύ ωραίο fight. Ace για τους Fnatic και νομίζω πως είδα τον Vladi να χαμογελάει στην κάμερα, παιδιά. Nice. Ο Vladi το upgrade είναι το Rod of Ages. Ουκάντα, εγώ ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Όχι εσύ εμένα. Οκ, αυτό το ulti. This is the problem with the dive. Look at what Anivia is doing on the backline, making it impossible for Shifters to follow up on that engage. Bukata drops, but now the fight is too divided. Upset gets left isolated on the flank. Paduk dives in with Nuke to Nero ulti Bukata. uses his mobility to get the kill on the Lospa as well. And at this point, Shifters is relying on their individual mechanics to find the outplay. And Razok says, I press W. Πανούλη, μπορώ να δω λίγο το score σου, γιατί είχαμε μια συζήτηση πριν με το chat και θέλω να αποφασίσω κάτι. 2-0-11. Καλό. Well played, boy. Ωραία. Στο επόμενο series θέλω να απαιτήσεις ένα strong side. Τι τέρας είναι upset. Μόλις έχει flash ο upset θα φλασάρει μέσα για 50 kill. Vladi, καλό flash. Ο Μπουχάδας θα πεθάνει. Θα φλασάρει για να μην χάσει. Εδώ, στο σημείο που είσαι. Ψόφα, μην κάνεις flash. Δεν κάνω καν πλάκα. Είσαι 1-3-4. Οκ, δεν έχει κανένα objective στο map. Η αντίπαλη είναι recall. Απλά πέθανε. Μην κάνεις flash. Δεν χρειάζεται καν. Είναι τόσο απλό. Κοίτα, η καλίστα γίνεται λίγο... Wait, ο Upset πάλι δεν έχει last whisper. Upset, σε παρακαλώ. Ακούστε με λίγο. Το ορκίζομαι ότι αν έχει last whisper αντί για το C44 κάνει παραπάνω damage. Δεν παίζει να είμαι λάθος. Η καλίστα έχει armor, ο Nock έχει armor, ο Rumble έχει armor, ο Ryze είναι natural tanky. Δεν πιστεύω ότι κάνω λάθος εδώ πέρα. Αν έχει LDR αντί για C44 κάνει παραπάνω damage. Γιατί C44? Θέλει stun εδώ. Ο φλασάρει μέσα όμως. Teleport με το αυγό, Vladi! Teleport! Έρχεται το Pantheon. Τι teleport λέει, μαλάκα, είναι σοβαρέψει, το έχουμε. Οκ, flash και dead, από ό,τι φαίνεται. Εγώ τρόμαξα, η αλήθεια είναι πως τρόμαξα, αλλά γι' αυτό ο Vladi παίζει mid και όχι εγώ. Ulti, το αποφεύγουνε. Κάνουν κάποια dash, πάλι μπαίνει μέσα ο Lospa, Demon Lospa σήμερα. Αν και ο Pandak ακόμα παίζει kite. Έχουν δύο άτομα με πάρα πολύ χαμηλό HP και μετά ο Lospa πιάνεται από το Nuke. Τον πετυχαίνει με το Root και μετά ο Vladi πάει να βοηθήσει. Το έχουν πάρει το Flash, το έχουν πάρει στον αέρα. Και ο Razork στο μεγάλο κυνήγι πάνω στον Bukanda όσο ο Nuke θα πέσει κάτω. Αλλά είπαμε, είναι τάνκι αυτή η καλίστα αυτή τη στιγμή. Οκ. Και χρειάζεσαι αυτό το last whisper, εγώ θα το ξαναπώ. Νιώθω πως είναι πολύ σημαντικό. Δεν μπαρμπάρων. Ας δούμε πάλι το replay. Γιατί βλέπουν το play εδώ, ο Pandak στακάρει το tempo από νωρίς, βλέπει τον upset και κατευθείαν φλασάρουν πάνω του. Και εδώ μπορεί να έχεις ένα φανταστικό 3-man combo, αλλά η Yunara έχει φάει ulti από την Renata. Και μετά βαριούνται μεταξύ τους. Τώρα είδα το flash! Κοιτούσα από την άλλη. No. We don't talk about this.
Ρε, ο Upset έχει beef με το LDR. Να μπορούσα τώρα να μπω call μαζί του και να τον ρωτούσα γιατί δεν πήγε σε LDR. Δεν ξέρει. Να ξέρετε, δεν θα ξέρει, δεν θα μπορεί να μου πει γιατί. Δεν θα ξέρει να μου πει γιατί. Θα μου πει, bro, price hikes. AI is destroying our internet. We don't have RAMs to buy. I don't buy Last Whisper. Okay. Έχουν πάρει Soul, είναι πολύ τάνκι τώρα. Ειδικά αυτός ο Ornn για να πεθάνει πρέπει να περάσουν αίτηση οι αντίπαλοι. Για τώρα η αίτηση μπαίνει μέσα με τον Πανούρ να κάνει knock-up στο backline. Πιάνουν πάλι την Καλίστα. Προσπαθούν να την απομονώσουν για να μην μπορεί να κάνει damage στα carries της Fnatic και τώρα τα carries μπορούν να έρθουν μπροστά. Γιατί ο Ornn, όπως είπαμε, είναι υπερβολικά tanky. Damage δεν δέχεται καθόλου και μπορεί να κάνει tank για όλο το fight αν χρειάζεται την Καλίστα. Αυτή είναι η δουλειά του. Και η Καλίστα δυστυχώς μόνο το βάλει στα πόδια. Μπορεί, καητάρει λίγο, παίρνει heal, αλλά το base είναι ο στόχος. Αυτή πια δεν χρειάζεται να κάνει κάτι. Τρέχα μακριά, μικρέ παντάκ. Αλλά όσο και να τρέξεις, το defeat είναι το play. Δεν τον είδε. Βλέπει που πήγαν τα Wolves, ξέρει που πήγε, αλλά δεν πειράζει. Δεν έχει σημασία αν γυρίσει πίσω, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Δεν χρειάζεται LDR σε αυτό το game. Όλοι έχουν armor. Ο Παντάκ έχει πάρει ζώνιας, και προσπαθεί να τον πεϊτάρει. 2-0! 2-0! GG! Μπράβο, boys! Μπράβο, boys! Ήτανε άξιο, έγινε πράξη, έπρεπε να γίνει. Έπρεπε να γίνει. Μπράβο στα παιδιά της Fnatic, όπου σήμερα μπήκαν μέσα στο LAN με 3.000 άτομα να γιουχάρουν το Βλάντι. Μόλις μπήκε στο stage, ο Βλάντι τους είπε chill. Οκ, τώρα τους είπε chill ο Βλάντι. Χαλαρώστε. Φανταστικός. Για μένα MVP ο Βλάντι.